Έχει ανέβει στο TikTok. Καλύτερα να παίρνουμε δουλειά. Καλύτερα να έχει τα σπίτια. Κάρα, ναι. Τα καρότα γιατί? Γιατί? Δεν με άρεσε. Η σάλτσα ήταν πιο ωραία. Ναι, ωραία ήταν. Δεν θα το φέτος. Κάρφωσε το. Νορόπι. Τώρα λέει και να τραβάς βίντεο του στόμα. Ναι. Δάσκαλα. Γιατί άμα λέμε τώρα, το έχω στιγμιότυπο. Κάποια κάνεις. Εντάξει, δεν είναι τέτοιο μετά. Θα επεξεργαστώ. Άμα καταφέρω. Πρέπει να κάνω καλά. Τι? Τελείωσε. Η σάλτσα που διαφορείς είναι καλύτερα. Σκέτο δεν τρώω. Εσύ δεν τρως και φέτα. Είναι ζεστό, ζεστό. Γιατί το σαγανάκι που με παραγγείλει ήταν κρύο. Καλό ήταν, τι φίλο. Γιατί δεν μπορώ. Πώς τρώνε. Τι είναι μωρέ κουτσομπόλι. Άλλος κρατήσει τα μούτρα. Καλά. Μετά την κεράφα. Σκίζει μπόλ. Α, επίσης το τέτοιο, το χέρι, τη βαλάμη. Άμα κάνεις έτσι, ρίξει ή φωτογραφίζει, ξεκινάει. Στο Samsung, ναι. Ποιος το έκανε αυτούς δύο? Έλα. Πάρε. Πάρε. Σαν τις φλεγέρες. Δεν ήταν καλύτερο. Το έχω κάνει φλεγέρες. Τι μάλλον. Λιζόριζε. Έτσι κλείσω. Ναι. Πάλι καλά που είναι βίντεο και δεν είναι live. Μην το σκεφτείς τώρα. Πότε έπρεπε να φάμε νομίζω. Τι? Πότε έπρεπε να φάμε νομίζω. Τι? Ναι, για να μανάπουμε. Άντε. Α. Ωραίο πράγμα λέμε, το βίντεο. Πρώτα έπρεπε να φάμε. Είπα, αν θυμάμαι να κάνω επεξεργασία. Ξεκίνησε. Τεχνολογία. Είναι τόσο κόκκινο το μαλλί. Όντως. Καλά, αυτό ναι. Καλά, είναι δεύτερη φορά που λύστη. Δεν θα τον ακούω. Μάθεις. Εγώ. Τι είπατε. Αυτοματικές. Γιατί, στην κάμερα. Δεν είναι τα κινητά που κάνουν που είναι τέτοιο. Τι. Όπως λέει ο Γιώργος που λέει καλά έβαλες φίλτρο. Κόντου σέντερ. Ήρθε και σερβιτόρος. Ωραία, κλείστε τώρα, εντάξει. Να κάνουμε το φαγητό, άμα έρθετε.